Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Σίγουρα σας αρέσει η λογοτεχνία, σίγουρα έχουμε παρουσιάσει πολλά βιβλία εδώ. Σήμερα έχω την τιμή και τη χαρά να φιλοξενώ την Άννα την Αδριανού. Είναι πολύ αγαπημένη μου, την παρακολουθώ χρόνια, την παρακολουθώ στο ποιό, την παρακολουθώ σενάριογράφο. Μου έτυχε όμως η ευκαιρία για πρώτη φορά να διαβάσω και ένα βιβλίο της και να κάνουμε μια εκπομπή για αυτό το βιβλίο. Καλώς ήρθες, Άννα. Θα σου μιλάω στον ελληνικό κόσμο. Φυσικά θα μου μιλάω στον ελληνικό κόσμο. Λοιπόν, δεν γνωριζόμαστε καλά. Σήμερα μόλις γνωριστήκαμε, αλλά εντάξει. Ναι, έχει διαβάσει το βιβλίο μου. Και τα βιβλία νομίζω ότι είναι ένας τρόπος να επικοινωνούμε. Δεν έχει να διαβάσει δικό σου βιβλίο, πρέπει να σου πω. Δεν έχω κάνει άλλο βιβλίο, δεν έχω κάνει άλλο μυθιστόρημα. Έχω κάνει ένα μικρό ερωτικό παραμύθι για μεγάλους. Ναι. Που λέγεται Τα μαγικά δάκρυα του έρωτα. Το οποίο το έχω εικονογραφήσει κιόλας πριν χρόνια, το 2001. Αλλά αυτό είναι το πρώτο μου έτσι μεγάλο μυθιστόρημα. Αλλά γενικά πιστεύω τα βιβλία, όσο γράφουμε, είναι ένας τρόπος και κρίνει και τη διάθεση που έχει σου προφέρει αυτό, να μοιραστούμε τα πράγματα που μας πόνεσαν ή μας έδωσαν χαρά, τα ερωτηματικά μας, τις αγωνίες μας, με τους άλλους ανθρώπους. Οπότε πραγματικά μπορώ να σου πω ότι όταν κάποιος ξέρω ότι έχει διαβάσει το βιβλίο, ή μου λέει, διάβασα το βιβλίο σας, αισθάνομαι ότι έχει ρίξει έτσι και μια ματιά στην ψυχή μου. Έχω δει πολύ λίγους σενεριογράφους να γράφουν βιβλία και πιστεύω ότι είναι πιο δύσκολο από το μέσο άνθρωπο σε ένα σενεριογράφο να γράψει βιβλίο, να μπει στη λογική του βιβλίου. Ναι. Δεν είναι δύσκολο να ξεφύγεις από αυτή τη λογική του σενάριου. Είναι δύσκολο γιατί το σενάριο έχει μια πολύ συγκεκριμένη λογική, όπως και μια πολύ συγκεκριμένη δομή. Ακριβώς κιόλας επειδή το σενάριο οφείλει να είναι και ένα λογοτεχνικό έργο, ναι, οφείλει να είναι ωραία γραμμένο και έτσι κι αλλιώς οι διάλογοι θέλουν πάντα τέχνη, αλλά από την άλλη έχει πάρα πολλούς περιορισμούς, οφείλει να είναι και ένα εργαλείο το οποίο το παίρνουν ένα σωρό άλλοι άνθρωποι, ως σκηνοθέτης, ηθοποιοί, όλοι φτιάχνουν το τελικό έργο. Που είναι, δεν είναι το σενάριο, το τελικό έργο, είναι η ταινία, η σειρά, αναλόγως. Και το σενάριο λοιπόν σε βάζει, σε αναγκάζει να μπει μέσα σε μια τεχνική και μέσα σε μια ορισμένη δομή γραψίματος, η οποία σε ακολουθεί. Δηλαδή το σενάριο, στο σενάριο οι σκέψεις, θα έχεις τρόπο τις σκέψεις και τα συναισθήματα να τα εκφράσεις παρά μόνο μέσα από αυτά που γίνονται και μέσα από αυτά που λένε οι ήρωες. Κυρίως από αυτά που λένε. Κυρίως από αυτά που λένε. Στην βιβλίο αντίθετα έχεις τη δυνατότητα, έχεις άπειρες δυνατότητες, έχεις όλες τις ελευθερίες και αυτό είναι η δυσκολία του γιατί μπορεί να χαθείς και γιατί δεν ξέρεις από πού να αρχίσεις και πού να τελειώσεις. Εδώ όμως το σενάριο σε μένα στάθηκε πολύτιμο στο εξής. Στο ότι. Να μαντέψω. Ναι. Να αποφύγεις περιττές αναλύσεις. Μπράβο, να αποφύγεις περιττές αναλύσεις και να μην χαθώ στην οικονομία και στην πειθαρχία στην οποία σε αναγκάζει το σενάριο. Και δούλεψα, όπως λέω, τα σενάρια στον εξής τομέα. Πριν γράψω το βιβλίο, ήξερα βέβαια πάρα πολύ καλά το θέμα. Το θέμα ξεκίνησε από μια ανάγκη μου να πω κάποια πράγματα γύρω από το χρόνο, τη φθορά του χρόνου, τη σχέση του έρωτα με το χρόνο, τη σχέση τελικά του χρόνου με την ύπαρξή μας, με τη ζωή μας, με τα όνειρά μας, με τις αγάπες μας. Και έτσι βρήκα μια ιστορία που το εξέφρασε αυτό. Αυτή την ιστορία δεν κάθισα λοιπόν να τη γράψω κεφάλαιο πρώτο, αρχίζουμε και όπου μας πάει. Το οργάνωσα όπως περίπου οργανώνω και ένα σενάριο. Δηλαδή έγραψα μια πολύ εκτεταμένη περίληψη πριν ξεκινήσω το βιβλίο της ιστορίας. Λύχε. Ναι, η οποία βέβαια στην πορεία κάποια πράγματα άλλαξαν, κάποιες λεπτομέρειες. Κάποια πράγματα φέρευταν, προσθέθηκαν κάποια άλλα, γιατί οι ήρωες από ένα σημείο και μετά αυτομονούνται. Και κατά κάποιο τρόπο και η ιστορία πηγαίνει μόνη της. Προκύπτουν δηλαδή πράγματα που δεν τα έχεις φανταστεί. Όμως υπήρχε μια βάση, μια μεγάλη περίληψη και ήταν επίσης βιογραφικά όλων των ηρώων, αλλά όταν λέμε βιογραφικά μπορεί να μην φαίνονται μέσα. Ας πούμε, η ηρωίδα τι σχέση είχε με τη μητέρα της, τι συνέβη στην παιδική της ηλικία, τι συνέβη σε μεγαλύτερη ηλικία, ο ήρωας. Τι άλλες σχέσεις είχε, τι σπουδάσατε, έχουν φίλους και πόσους. Πράγματα που κάποια από αυτά δεν φαίνονται, δεν αναφέρονται στο βιβλίο. Κάνει εγώ όμως, όφιλε να τα ξέρω. Για να έχω ολοζώντανος αυτούς τους ανθρώπους μπροστά μου. Παρ' όλα αυτά, κανείς δεν θα καταλάβει να διάβαζε το βιβλίο χωρίς το όνομα του συγγραφέα. Συγγραφέα, στην περίπτωσή μας, ότι πρόκειται για έναν σενάριογράφο. Έγραφα άλλο είδος κείμενα πολύ πριν γράψω σενάρια.
Δηλαδή η ιστορία, κάπου το λέω στον πρόλογο, ξεκίνησε ως εξής. Όταν ήμουν μικρή, οι γονείς μου αγαπούσαν πολύ την λογοτεχνία και αυτό βέβαια, εντάξει, σπίτι που είχαν παντού βιβλία. Ο πατέρας μου ήταν και ηθοποιός κατά συνέπεια και μάλιστα ηθοποιός της παλιάς γενιάς που είχε λατρεία στα κείμενα. Τσιρίκα λοιπόν ήμουν πολύ αστυνομική, ήμουν μοναχοπέδι, μα κρυφνέμαι στο σπίτι. Πολλές μέρες, πολλές φορές και πολλές ώρες και η μόνη διαστέτηση ήταν τα βιβλία που μου έφερναν. Και μου έφερναν τόσο από παραμύθια και απαιτητικά βιβλία, δηλαδή και κλασική λογοτεχνία και τα φτιάχνω πολύ μικρή όλα αυτά. Επειδή λοιπόν ήμουν βιβλιοφάγος και τα καταβρόφθησα, πάρα πολύ γρήγορα μου τέλειωναν. Και πέρα από το ότι τα αγαπούσα πάρα πολύ, ήταν η αγαπημένη μου διασκέδαση, γιατί ήταν ο τρόπος να ξεφεύγω και ακόμα είναι η αγαπημένη μου ψυχαγωγία, τα βιβλία. Πέρα από το ότι όταν έχω ένα πρόβλημα, πάντα τρέχω στα βιβλία, γιατί πιστεύω ότι κάπου μέσα εκεί θα υπάρξει μια απάντηση για μένα. Καμιά φορά το έχει σου έτσι δει ποτέ να ανοίξει ένα βιβλίο έτσι. Και να έχει την απάντηση. Και να έχει την απάντηση. Φυσικά. Αυτό και όλο αν κατά κάποιο τρόπο ευχηθεί να σου συμβεί, του ευχηθεί να σου συμβεί. Συμβαίνει. Και το κάνει, συμβαίνει πάντα. Αυτό είναι στέλνωση χρονικότητα. Πέρα από αυτό όμω, μου αρέσει γιατί πει μέσα από τα βιβλία, μέσα από τη ζωή των άλλων, βλέπει και να γνωρίζει πολλά κομμάτια δικά σου. Και γιατί φεύγει και σε έναν κόσμο και ξεχνά αυτό που σου συμβαίνει. Δηλαδή, α πούμε ότι είσαι βουτυγμένο στο φόβο, στην απόγνωση, στη θλίψη. Ξαφνικά θα είσαι σε μια άλλη διάσταση που δεν υπάρχει τίποτα από εσένα παρά μόνο η ανάγκη σου να ακολουθήσει. Ακριβώ. Έτσι. Είναι σαν ταξίδι. Είναι ταξίδι. Μπαίνει μέσα σε ένα αεροπλάνο, σε ένα λεωφορείο, σε ένα τρένο. Και είναι και πιο έντονο ταξίδι. Γιατί καμιά φορά μπορεί να πα ένα ταξίδι και να είσαι, να μην μπορέσει ούτε να το χαρεί ούτε να το δει, γιατί είσαι κλεισμένο στο μυαλό σου και στον κόσμο. Το βιβλίο όμως δεν μπορεί να το διαβάσει αν δεν συγκεντρωθεί σε αυτό. Οπότε εκεί αναγκαστικά ταξιδεύει. Άλλησε λοιπόν που ξέρει, να γράφω δικά μου βιβλία, δικέ μου μικρέ ιστορίε. Πολύ ισχύει ότι συνέχισε και τα παραμύθια και τι ιστορίε που διάβαζε. Ναι. Δηλαδή, α πούμε, είχε συνεχίσει τη σταυτοβούτα μετά το ήσασταν αυτοί καλά και εμεί καλύτερα. Γιατί νομίζω το βιβλίο σου είναι μια συνέχεια του εμεί καλύτερα. Είναι κατά κάποιο τρόπο και τη σταυτοβούτα και όλο το βιβλίο. Ακριβώ. Όλη η ιστορία είναι γιατί όλοι έχουμε μάθει από παιδιά να ονειρευόμαστε τον έρωτα. Mm-hmm. Έχουμε μάθει ότι ο έρωτας είναι η πανάκια των πάντων. Ότι ο έρωτας θα εμφανιστεί στη ζωή μας, όπως όλα τα παραμύθια, και σε όλα τα παραμύθια θεραπεύει από τα πάντα. Mm-hmm. Από τα βάσανά μας, πιθανόν από την κακή σχέση με τον εαυτό μας, από τη μιζέρια μας εσωτερική και εξωτερική, θα φωτίσει τη ζωή μας ένα μεγάλο πυροτέχνημα. Κανείς όμως δεν μας μαθαίνει, ούτε καν μας υποψιάζει, τι γίνεται από εκεί και μετά. Εσείς καλά και εμείς καλύτερα. Εσείς καλά και εμείς καλύτερα. Γιατί το πυροτέχνημα είναι η αρχή του έρωτα. Αυτό που ένας άλλος έτσι κοινωνιολόγος και συγγραφέας κοινωνιολόγος του οποίου αγαπώ, ο Αλμπερόνι, σε ένα το βιβλίο λέει ακριβώς ότι θεωρούμε έρωτα κάτι που είναι απλώς η αρχή του. Το πρώτο κεφάλαιο, πιθανόν και ο πρόλογος, η εισαγωγή. Ο έρωτας όμως έχει πάρα πολλές φάσεις, πάρα πολλά στάδια, πάρα πολλά κεφάλαια. Αυτά, επειδή κανείς δεν μας έχει μιλήσει, δεν τα αναγνωρίζουμε και δεν τους δίνουμε και την ιδιότητα του έρωτα. Κατά συνέπεια, όταν σβήσει το πρώτο πυροτέχνημα, θεωρούμε ότι έσβησε ο έρωτας. Αυτό είναι λάθος. Ο έρωτας έχει πολλές μορφές και πολλές φορές δουλεύει μέσα μας πολύ εντονότερα και καλύτερα σε περίοδους που δεν τον συναισθανόμαστε. Δεν είμαστε δηλαδή αυτό το παραζελισμένο πλάσμα το οποίο το παιδί σε πολύ μεγάλο θέμα. Και θα σου πω ότι και στις ταινίες της Πολυβουδιανής και στις ταινίες ελληνικές, γιατί τώρα πρώτα τις ταινίες, γιατί είναι ό,τι ήταν για τα παιδιά παλιότερα τα παραμύθια. Δηλαδή από μικρή γαλλική από τις ταινίες. Λοιπόν, όλο η ίδρυγα, όλη η περιπέτεια είναι μέχρι να φτάσει το ζευγάρι να ενωθεί. Έτσι, ακριβώς. Μέχρι τη στιγμή που θα πάνε στον παπά ή που θα δείξει ότι ήρθε το happy end, τέλος πάντων το βρήκανε, αφού έγινε το μάλι βράση, αυτό είναι άλλο, αυτό ήταν με άλλη, μπερδεύτηκαν τα πρόσωπα, έγινε χαμός. Κάποια στιγμή επιτέλους είναι μαζί. Οκ, εκεί τελειώνει το παραμύθι. Λοιπόν, εκεί λοιπόν που τελειώνει το παραμύθι, έρχεται καλύτερη νομίζω η γενιά μας σήμερα, και θα πω γιατί η γενιά μας σήμερα, να δώσει τη συνέχεια, το δεύτερο μέρος. Έτσι. Και το λέω αυτό γιατί. Γιατί οι προηγούμενες γενιές λίγο πολύ ζούσαν
συμβατικά μέσα στην αγάπη. Ακριβώς. Και ήθελε ένα ζητούμενο. Ήθελε άλλο ζητούμενο. Γιατί μετά το γάμο δεν του ενδιαφέρουν πια το μεταξύ του. Και λέω κάτι, ότι ο γάμος από έρωτα εφευρέθηκε μετά το 1900. Μέχρι τότε, αυτό το όνειρο άνθρωποι πιστεύαν στον έρωτα και υπήρχαν έρωτε. Του φοβλεδίσου, στο σκεπτράκι κλπ. Δεν θεωρούσαν καθόλου τον έρωτα λόγο. Το λόγο για γάμο. Ο γάμος από έρωτα άρχισε να είναι ένα ζητούμενο μετά το 1900 και μάλιστα ίσως και μετά το 1910. Και ο έρωτας παρουσιάζεται πάντα τραγικός. Είτε είναι Αρετούσα και Ρωτόφρυτος, είτε είναι η Ιουλιέτα και Ρωμαίος. Ο έρωτας ίσως τραγικό. Έτσι. Από μόνο του. Όταν λοιπόν σήμερα οι άνθρωποι έχοντας πια όχι μόνο εφέρει αλλά και αποδεχτεί το γάμο από έρωτα, προσπαθούν, έχουν σαν ζητούμενο να ισορροπήσουν πάνω στην κάποια απίστευτη ισορροπία. Ο έρωτας είναι μια υπέρβαση. Ο έρωτας μας κάνει να ξεπερνάμε τον εαυτό μας. Γι' αυτό εξάλλου και ερωτευόμαστε, πιστεύω. Γιατί δεν το λέω εγώ. Είναι αφορμή και όχι αιτία τελικά. Ακριβώς. Ερωτευόμαστε γιατί για κάποια στιγμή, σε κάποια φάση της ζωής μας και σε πολλές φάσεις της ζωής μας, θέλουμε να αλλάξουμε τον παλιό μας εαυτό, έχει κάνει τον κύκλο του, τον έχουμε βαρεθεί και να αποκτήσουμε καινούργια στοιχεία. Ερωτευόμαστε λοιπόν ένα πρόσωπο που έχει αυτά τα στοιχεία, γι' αυτό και δεν έχει καμία σημασία αυτά που λένε, δεν ερωτεύεσαι κάποιον, το παιδί είναι ψηλός, το παιδί είναι ξανθός, το παιδί είναι λαχανός, ούτε επειδή είναι ωραίος, το παιδί είναι άσχημος, ούτε επειδή είναι έξυπνος. Τον ερωτεύεσαι γιατί αυτό που εισπράττεις, από την ακτινοβολία του, από αυτό που εκπέμπει, εισπράττεις ότι έχει τα στοιχεία που εσύ θες να ρουφήξεις. Με τον έρωτα λοιπόν πας και κολλάς ο ψυχισμός πάνω του και απορροφάς. Όπως ο κυσός απορροφάει από ένα δέντρο τους χυμούς, το απορροφάς μετά τα συστατικά και γίνεσαι... Και με ρούφηξε τόσο πολύ κουβέντα που έχασα τη δομή της εκπομπής. Διότι, αυτή την εκπομπή προσπαθώ να κάνω δύο πράγματα. Το ένα είναι να γνωρίσουμε τον συγγραφέα, βέβαια εσύ είσαι διάσημο. Αλλά παρόλα αυτά νομίζω ότι κανείς δεν σε κάλεσε ποτέ να μιλήσει για το έργο σου. Έτσι δηλαδή. Θεωρώ ότι όλοι λένε η Άννα Ανδριανού να μας μιλήσει για το ΣΥΡΙΑ, να μας μιλήσει γι' αυτό, γιατί δεν είναι πόσοι ξέρουν λίγοι, έτσι, αλλά και, και αυτά που ξέρουν είναι λίγο σφαλιακά. Ναι. Λοιπόν, εμένα αυτή η εκπομπή προσκοπεί στο να γνωρίζουν την Άννα, την κάθε συγγραφέα, και από την άλλη να γνωρίσουν το βιβλίο. Να δούμε λοιπόν ότι το βιβλίο είναι το για πάντα, έτσι από τις εκδόσεις Λιβάνη βγαίνει και θα το δούμε βέβαια και στην οθόνη. Έχω κάνει και ένα μικρούλι βιντεάκι. Με λίγα πράγματα από αυτά που έχεις κάνει. Βέβαια αυτά που έχεις κάνει και που θα δούμε στο βίντεο είναι ουσιαστικά η καριέρα σου και όχι εσύ. Εσένα θα σε γνωρίσουμε, ελπίζω, μέσα από την κουβέντα. Αλλά ας δούμε λίγο έτσι. Ποια είναι η Άννα Ανδριανού? Η Άννα Ανδριανού γεννήθηκε στην Αθήνα. Φίτησε στη Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου. Αποφυτώντας, πρωταγωνίστησε στο Θέατρο Έρευνας του Δημήτρη Ποταμίτη στα έργα το πορτρέτο του Ντόριαν Γκρέι του Όσκαρ Ουάιλ, έκδοση του Πίτερ Σάφα, η ζωή είναι όνειρο του Καλντερόν ντε λα Μπάρκα, πόλεμο στο σπίτι του Τζέιμς Ταφ, μεταμόρφωση του Φραντς Κάφκα, σπερματογονία του Ντέιβιτ Λιούις και άλλοι. Συνεργάστηκε με το Λαϊκό Πειραματικό Θέατρο του Λεωνίδα Τριβιζά, το Θίασο Καρέζη Καζάκου, το Θίασο Άγγελο Αντωνόπουλου, το Θίασο Λινέου Φωτίου, το Θέατρο Θεμέλιο, το Θεατρικό Εργαστήρι, το Διπεθέ Κρήτης και άλλα, πετσώντας έργα του κλασικού και του σύγχρονου ρεπερτορίου, όπως Ερωτόκλητος του Βιτσέντζου Κορνάρου, Ορέστης του Ευρυπίδη, Δωδέκατη Νύχτα του Σέξπιρ, η Επίδραση των Ακτινών Γάμα, στα Διαστημικά Χρυσάνθεμα του Ζίντερ, η Φοβάσε του Μάνχοφ, η Κυρά της Θάλασσας του Ήψεν, οι Δραπέτες του Μανιώτη, Σπερματογονία του Λιούις. Το 2004 ανέβασε με τον Γιώργο Νινιό τα μικρά συζυγικά εγκλήματα του Εμμανουέλ Σμιτ στο θέατρο Ηλίσια Ντενίση. Από την αρχή της καριέρας της έπαιξε στην κρατική τηλεόραση, πρωταγωνιστώντας σε δραματικές σειρές συνεχείας και στο θέατρο της Δευτέρας. Επίσης, συμμετείχε σε πολλές εκπομπές λόγου στο κρατικό ραδιόφωνο και σε ιδιωτικούς σταθμούς, στις οποίες έγραφε και τα κείμενα. Για ένα διάστημα έγραφε κάνοντας παρουσίαση βιβλίων στο περιοδικό Βιβλίο και Μίντια. Από το 1990 και παράλληλα με το θέατρο, άρχισε να ασχολείται με το σενάριο. Έγραψε το σενάριο της ταινίας της Σαβέλας Μαυράκη «Τράνζιτο» και πολλά άλλα για τηλετενίες. Το σενάριό της για τη τηλεοπτική σειρά συνεχείας «Φιλενάδες» επιλέχθηκε και επιδοτήθηκε από τη European Script Fund και γυρίστηκε για λογαριασμό του Αντένα την ίδια χρονιά.
Στη συνέχεια έγραψε σε συνεργασία με τον Γιάννη Μπότση το σενάριο των τηλεοπτικών δραματικών σειρών «Επιθυμίες», «Όσο υπάρχει αγάπη», «Ζευγάρια», «Ευτυχισμένες μέρες» και «Επαφή», τις οποίες πρωταγωνιστούσε και που άγγιξαν υψηλή θεματικότητα. Παράλληλα, έχει γράψει και έχει εκδώσει δύο βιβλία. Την τετραλογία «Η παράσταση που δεν έγινε» το 1996 και το 2001 το ερωτικό παραμύθι «Τα μαγικά δάκρυα του έρωτα», στα οποία έκανε και την εικονογράφηση. Στο θέατρο, τα τελευταία χρόνια πρωταγωνίστησε στα μικρά συζυγικά εγκλήματα με τον Γιώργο Μινιό, στις τρελές γαζέλες σε ψηλά τα κούνια, με τη Μαρία Γεωργιάδου, την Κατερίνα Διδασκάλου, τον Γιάννη Δρίτσα και τον Δημήτρη Πλειώνη. Ο κόσμος θέλει να πιστεύει ότι υπάρχει μια κατάρα στα παιδιά των διασύνων που έχουν κάποιο θέμα, που είναι παιδιά γνωστών ανθρώπων και που κουβαλάνε αυτή τη δυσκολία του να εκφράζουν τον εαυτό τους, να είναι αυτοί που είναι και όχι τα παιδιά των γονιών τους. Έχω δει όμως παιδιά διασύνων που έχουν προχωρήσει ίσως και πιο μακριά από τους γονείς τους. Νομίζω ότι καταρχήν τώρα πια δεν υπάρχει. Παλιότερα υπήρχε μια μεγαλύτερη προκατάληψη. Mm-hmm. Ήταν δηλαδή προσποψία, θα έλεγα. Mm-hmm. Κάποιος δηλαδή που έχει αγαπήσει έναν άνθρωπο που είναι ηθοποιός και συνθέτης. Διστάζει να θεωρήσει ότι και το παιδί του μπορεί να έχει την ίδια δυνατότητα. Mm-hmm. Θεωρεί ότι το παιδί πιθανόν ακριβώς επειδή είχε αυτό το γονιό, το μπήκε βολικά ή κόλλησε εκεί και το έκανε, έκανε αυτή τη δουλειά κατά κάποιον τρόπο από μια κεκτημένη ταχύτητα. Όμως νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια ακριβώς επειδή και στο Hollywood ακόμα πάρα πολλά παιδιά διασύνουν. Πάρα έχουν πάει καλύτερα και από τους γονιούς τους. Λάιζα Μινέλη. Ναι. Φοβερό παράδειγμα. Βέβαια. Η Κέιτ Χάντσον αυτή τη στιγμή. Όλο αυτό νομίζω ότι έχει λίγο σπάσει αυτή την προκατάληψη, αλλά αυτό είναι δύσκολο. Υπάρχει μια προκατάληψη στην Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα πάει σε όλο το βασίλειο στην πολιτική. Ναι, πάει σε όλο το βασίλειο στη δικηγορία και στην ιατρική και παντού, έτσι. Νομίζω ότι από εκεί ξεκινάει η προκατάληψη και όχι μόνο στον χώρο των ηθοποιών ή των συνεφέρων, των συναντιογράφων ή των ποιητών, δεν ξέρω τι. Βλέποντας λοιπόν άλλος ότι είναι ένα μαγαζί εντός εισαγωγικών που το παίρνει το παιδί από το γονιό, γιατί μου σου λέει εντάξει τώρα είναι γνωστός. Υπάρχουν όμως άνθρωποι που έχουν αποδείξει εύρακτα ότι αυτό που κάνουν το κάνουν τα κότσια τους. Εσείς είναι μια τέτοια περίπτωση. Η Σμαράδα Καρύδη είναι μια τέτοια περίπτωση, καταπληκτική βέβαια, και θα μπορούσα να θυμηθώ και πολλούς άλλους. Λένε λοιπόν ότι τα παιδιά των διασύνων που προοδεύουν είναι αυτά τα οποία έδωσαν αγάπη, δεν ήταν ανύπαρκτη. Οφείλω να ομολογήσω ότι εγώ πήρα πολύ αγάπη και από τον πατέρα μου. Βέβαια, ο πατέρας μου δηλαδή, παρότι χωρισμένος από τη μητέρα μου, όμως είχε μια εξαιρετική σχέση μεταξύ τους. Θυμάμαι ότι όταν πήγαινα σχολείο και μάλιστα γυμνάσιο μια σχολή που έπαιρνα στον Πειραιά, πάνω δεν έμενα πειρά, αλλά είχε τύχει να μείνω ένα χρόνο και πήγα σε αυτό το σχολείο και δεν ήθελα να το αλλάξω. Αλλά λοιπόν στον Πειραιά έκανα το γυμνάσιο και το λύκειο στη Γαλλική. Και ο πατέρας μου, παρότι τότε έπεσε στο θέατρο εκείνη την εποχή με αρκετές παραστάσεις, πολλές διπλές παραστάσεις, και παρότι δεν είχε αυτοκίνητο, θυμάμαι ότι κάθε μέρα κατέβαινε στον Πειραιά να με πάρει από το σχολείο στις 4 και να πάμε να φάμε μαζί ή να κεράσει εγώ μια πάστα και να πιω ήλιο καφέ. Δηλαδή είχαμε ένα δύο μαζί. Απαραίτητα, αλλά απαραίτητα. Δεν ξέρω πολλούς γονείς να το κάνουν αυτό. Και καλύτερα. Είναι παντρεμένοι να το κάνουν αυτό. Για το παιδί τους. Πέρα από αυτό, ο πατέρας μου ήταν πάντα κοντά, ό,τι και αν έκανε. Γι' αυτό και μπορώ να σου πω ότι περισσότερο και από τη μητέρα μου μοιραζόμουν μαζί του όλες μου τις αγωνίες, τα προβλήματα, τα προσωπικά μου. Και επειδή παράλληλα ήταν ένας άνθρωπος που ήταν ευλογία Θεού η σκέψη του, γιατί είναι ένας άνθρωπος που είναι προσωποποίηση της θετικής σκέψης, ο γαμπάς μου. Mm-hmm. Ένας άνθρωπος που το μότο του ήταν εγώ, αν ποτέ με πάνε να με εκτελέσουν και δεν μπορώ να το αποφύγω, θα χαρώ τη διαδρομή. Mm-hmm. Και το έχει αποδείξει στη ζωή του, σε πάρα πολλά πράγματα. Κάθε φορά ήταν ο άνθρωπος που κάθε φορά που το έλεγε, ξέρεις, έχω ένα πρόβλημα και απαντούσε, τι, τώρα, αυτή τη στιγμή συμβαίνει κάτι κακό, και έλεγα, όχι. Αλλά κανονικά, βάσει αυτό που συμβαίνει, αύριο, το αύριο είναι μια άλλη μέρα, μου έλεγε. Αυτή τη στιγμή δεν έχει κανένα πρόβλημα. Θα το δεις, θα το αντιμετωπίσεις μόνο την ώρα που έχεις. Ήταν ο άνθρωπος που μπορούσες να του πεις
ότι μου συμβαίνει το χειρότερο, ξέρω εγώ. Είμαι άρρωστη, χώρισα. Δεν ξέρω τι έφαγα τη δουλειά μου. Ευτυχώς. Είναι το καλύτερο, διότι και δεν θα δεις. Επειδή τώρα συμβαίνει αυτό, θα μπορούσε να συμβεί το άλλο και με αυτό θα το κοιτάξει με αυτόν τον τρόπο και θα σου φέρει αυτό και θα είναι απίστευτο. Δηλαδή, μεγαλύτερο, ο πατέρα μου δεν μου άφησε. Καλά, καταρχήν ζει ο άνθρωπο. Θέλω να πω, είναι ένα άνθρωπο που δεν είχε με αυτή την νοοτροπία και όντα πολύ ροκ πλάσμα, ούτε χρήματα ούτε περιουσία. Μου άφησε όμω μια τεράστια περιουσία, ένα τεράστιο πρικιό μου έχει δώσει, που είναι ακριβώ αυτό ο τρόπο να βλέπει τη ζωή πάντα θετικά. Από την φωτεινή τη πλευρά. Από την φωτεινή τη πλευρά. Τι λέω αυτό. Αυτό λοιπόν μου έδωσε πολύ δύναμη, όπω το καταλαβαίνει. Λοιπόν, πάμε τώρα σε εσένα που έχεις κάνει πολλές διαδρομές. Μια διαδρομή ως ηθοποιός, μια διαδρομή ως σεναριογράφος, ως συγγραφέας τώρα, εικονογραφείς και το βιβλίο σου. Έχεις κάνει σπουδές πάνω σε επαφική, έτσι είναι ένα χόμπι. Όχι, είναι ένα χόμπι. Δεν έχω σπουδάσει. Πού τα αγαπάς πιο πολύ από όλα όσα κάνεις? Δηλαδή, αν θέλεις να σου βάλω μόνο μία ταμπέλα, μόνο μία ιδιότητα. Μία ιδιότητα δεν έχω. Δεν θα είμαι εγώ με μία ιδιότητα. Είναι αδύνατο να μείνω σε μία ιδιότητα. Μάλιστα. Είμαι άνθρωπος που θέλει πολλά πράγματα παράλληλα. Η μόνη μονιμότητα που έχω στη ζωή μου, η μόνη ιδιότητα έτσι, είναι το ότι συμπτωματικά είναι εντελώς μονογαμική. Πέραν αυτού του στοιχείου, σε όλα τα άλλα, είμαι άνθρωπος που είναι και από εδώ και από εκεί. Και θέλω και αυτό και θέλω και το άλλο. Θέλω να τα ψυχολογώ όλα. Είναι αδύνατο. Θέλεις πολλά λουλούδια στον κήπο. Θέλω πολλά λουλούδια στον κήπο και διαφορετικά. Μάλιστα. Αλλά είσαι μονογαμική. Ναι, δεν ξέρω. Πιθανόν αυτό συνέβη επειδή σε όλα τα άλλα είμαι αλλιώς και κάπου θέλω να έχω μια σταθερή. Ή γιατί κατά βάση είσαι πολύ ρομαντική. Είσαι. Είναι. Δεν θα το έλεγα. Ο ρομαντισμός είναι μια έννοια λίγο. Τι θα πει, τι σημαίνει ρομαντισμός? Είναι και λίγο αισιόδοξο. Είναι και λίγο αισιόδοξο ακριβώς. Mm-hmm. Και γενικά ο ρομαντισμός σημαίνει ότι στρέφομαι πάρα πολύ στον εαυτό μου προς τα μέσα. Δεν είναι τυχαίο και στην τέχνη και στη λογοτεχνία ο ρομαντισμός και στην ποιήση είναι μια στροφή προς τα μέσα. Όχι, είμαι συναισθηματική, αν θέλεις να το θέσουμε διαφορετικά. Και έχω ανάγκη για να κάνω αυτά τα χιλιάδες πράγματα τα διαφορετικά, για να πετάω δεξιά και αριστερά, για να αισθάνομαι αυτό που λέω συνήθως εγώ, έλεγα μέχρι και πολλά χρόνια, τώρα πια δεν το λέω, έχω μεγαλώσει προφανώς, ότι εγώ θέλω να αισθάνομαι ότι ανά πάσα στιγμή στη ζωή μου μπορώ να βρεθώ, θα μπορούσα ιδανικά να βρεθώ σε μια άλλη ήπειρο, με άλλο όνομα, με άλλη ταυτότητα και να κάνω και λέμε μια άλλη. Αλήθεια. Αυτό το έκανα. Όχι έτσι ακριβώς και όχι άλλη. Και εγώ βεβαίως όχι χωρίς να αλλάξω ταυτότητα γιατί δεν γινόταν. Αλλά με στρωμένη καριέρα εδώ στο θέατρο όντας πρωταγωνίστρια. Με πάρα πολύ. Με στρωμένη την κοινωνική μου ζωή. Σηκώθηκα και έφυγα και πήγα Ιταλία, στην οποία έμεινα 3 χρόνια, στη Ρώμη. Εγώ 5 στη Ρώμη. Ωραία. Μέσα σε. Ήταν μια απόφαση που την πήρα μέσα σε 10 μέρες. 10 ακριβώς, όχι 15. Λοιπόν, θα γυρίσουμε από το διάλειμμα αυτό που θα πάμε τώρα για να μου πεις πώς είναι να είσαι μια άλλη. Και είναι ωραίο τελικά. Αυτό θα μου πεις. Θα μου πεις ακόμα για το βιβλίο σου και την υπόθεσή του, γιατί το βιβλίο ήταν εφαρμογή που σε έφερε εδώ. Και θέλω να σε ρωτήσω για αυτό το τίτλο για πάντα. Λοιπόν, μεγάλη κουβέντα το για πάντα, όπως και το ποτέ. Πάμε στο μικρό διάλειμμα. Πάμε στο μικρό διάλειμμα, αγαπητή μου φίλη, και ερχόμαστε με την Αναδρίνα. Τόσα χρόνια που συνεργάζομαι με τον ίδιο άνθρωπο, με τον ίδιο σκηνοθέτη, σπάνια ακούω καλά πράγματα. Θα πρέπει να σου πω, Άννα, ότι είναι πολύ φωτικός απέναντί σου. Μου αρέσει, είναι πολύ καλεσμένη σου. Και αυτό το λέει σπανιότατα βεβαίως. Δεν είναι άνθρωπος ο οποίος κολακεύει. Ωστόσο, ακόμα δεν είναι άνθρωπος ο οποίος επιβραβεύει χωρίς λόγο. Με κοιτάω τώρα και το λέω. Λοιπόν, ευχαριστούμε κύριε σκηνοθέτη. Πάμε τώρα λίγο στο βιβλίο σου. Για να πούμε ότι είναι ένα βιβλίο με τίτλο για πάντα. Από μόνο το τίτλο είναι μια γροθιά στο μαχαίρι, γιατί αυτό είναι μια λέξη, μάλλον μια φράση που την επιθυμούμε όλοι. Γιατί το για πάντα σημαίνει θα ζήσω για πάντα, θα αγαπήσω για πάντα, θα. Θα ζήσω για πάντα, ναι. Και η οποία όμως είναι μια φράση που τη διαψεύδει καθημερινά η πραγματικότητα. Είναι μια φράση ψεύτικη, γιατί το για πάντα σημαίνει σταματάω, είναι ένα stop. Έτσι δεν είναι για πάντα. Θέλω να κρατήσει αυτό για πάντα, ό,τι είναι αυτό.
η ζωή μου, εαυτός μου, το σώμα μου, ο έρωτάς μου, αυτό που αισθάνομαι αυτή τη στιγμή, η ευτυχία μου, η ζωή μου έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή. Στο σύμπαν όμως, τα πάντα κινούνται. Το για πάντα σημαίνει ακινησία. Ακριβώς, τα πάντα κινούνται και μεταβάλλονται συνεχώς και συνεχώς και συνεχώς και συνεχώς. Μα ακόμα και αυτή τη στιγμή που είμαστε ακίνητοι, ή νομίζουμε ότι είμαστε ακίνητοι, εκατομμύρια κύτταρα, μόρια σε εμάς κινούνται. Το να λες λοιπόν για πάντα είναι κάτι εντελώς παράδοξο και έξω από κάθε συμπαντικό νόμο. Δεν υπάρχει για πάντα. Σκέψου όμως τώρα με τι ωραίο τρόπο έδωσες το πώς το γιατί και το για πάντα και το ποτέ συναντιόνται. Ή το για πάντα και το τίποτε. Δηλαδή, άμα καθίσεις να το δεις, δεν υπάρχει προϋποθέτει και τίποτε. Και τα δύο προϋποθέτουν την ακινησία. Δηλαδή, όταν λέμε, ας πούμε, θέλω να κάνω αυτό για πάντα, δεν το εννοούμε με την έννοια του να μέσα από μια αλλαγή. Το εννοούμε με την έννοια να μείνει ακίνητο. Ακριβώς. Σαν ένας πίνακας. Έτσι, δηλαδή, θέλω να είμαι ευτυχισμένος για πάντα, είναι ένας πίνακας. Ακόμα και η Τζοκόντα, κάποια στιγμή δεν μπορεί να την κοιτάξει, δεν θα πας και λίγο παραπέρα. Ακριβώς. Να και η ίδια η Τζοκόντα, ο ίδιος ο πίνακας, με τα χρόνια, με τους αιώνες, προφανώς κάποιες αλλοιώσεις, κάποιες αλλαγές τις έχει. Τι γίνεται όμως, η ανάγκη μας, ίσως ακριβώς επειδή τρέμουμε την αλλαγή, γιατί η αλλαγή σημαίνει ότι μας οδηγεί και στο θάνατό μας κάποια στιγμή, νομίζω ότι αυτό μας έχει κάνει να θέλουμε να κρατήσουμε ακίνητα τα πράγματα. Και όταν είναι καλά κιόλας. Και γι' αυτό μιλάμε, γι' αυτό λέγαμε πριν και για τις παλιές ελληνικές ταινίες, ότι σταματάνε στο δρόμο, δεν πάνε παρακάτω. Ακινητοποιούν, κάνουν ένα αισθαντανέχος αυτή τη στιγμή. Από εκεί και πέρα όμως, δεν υπάρχει για πάντα, όλα αλλάζουν. Και γι' αυτό το λόγο, ακριβώς επειδή όλα αλλάζουν και αλλάζουμε κι εμείς, οτιδήποτε έχουμε με έναν τρόπο που μπορεί να μας κάνει να φανταστούμε ότι είναι για πάντα ή τουλάχιστον το έχουμε πολύ καιρό, δεν βλέπουμε την ημερομηνία λήξης του μπροστά μας, ξαφνικά, αντί να το χαρούμε, το ξεχνάμε και εντελώς. Εκεί είναι το παράδοξο του πράγματος. Mm-hmm. Δηλαδή, όταν είσαι πολύ νέος ή όταν είσαι πολύ υγιής, δεν υποψιάζεις ότι μπορεί να αρρωστήσεις ή να πεθάνεις. Δεν εκτιμάς την υγεία σου, ούτε τη ζωή σου. Πολλές φορές βαριέσαι, πολλές φορές βαρυγκωμάς, πολλές φορές αυτοκαταστρέφεσαι, πολλές φορές λες θέλω να πεθάνω, χωρίς να το εννοείς καθόλου. Επίσης, όταν έχεις μια σχέση που πάει καλά, πάρα πολλές φορές δεν την εκτιμάς, την παραμελείς, ή ανθρώπους που αγαπάς. Πολλές φορές δεν λες, είδα έναν άνθρωπο αγαπημένο, ακόμα τον πατέρα σου, τη μητέρα σου, ένα φίλο σου, ότι θα του πω αύριο τον αγαπά, θα το δω αύριο, τον πάρω αύριο τηλέφωνο. Ή και σε κρεβείς, δεν θέλω να το ξαναδώ. Ακριβώς. Για ένα μήνα, ας πούμε, ή για ποτέ. Ακριβώς. Ξεχνάς, όταν όμως ξαφνικά συμβεί κάτι και μπει η ημερομηνία λήξης μπροστά και δεις ότι αυτό τελειώνει, αυτή η ζωή που σου θυμίσει τελειώνει, αυτό δεν το έχεις για πάντα. Εκεί ελαφιαζόμαστε και εκεί ξαφνικά θέλουμε και ερωτευόμαστε αυτό που θα χάσουμε και αυτό μετά αυτό φωτίζεται με ένα απίστευτο φως. Ο έρωτας που έχει ημερομηνία λήξης, γι' αυτό και ο εμποδισμένος έρωτας, όλη τη λογοτεχνία, αλλά και στις ζωές μας, ένας έρωτας πάρα πολύ έντονος και λαμπερός. Η ζωή μας, όταν υποψιαζόμαστε ότι μπορεί να τη χάσουμε, γίνεται ανεκτήμητη. Και πιθανόν γίνεται και πιο μεγάλη. Ήταν μια φίλη μου, είπε το εξής καταπληκτικό προημερωσής, κάτι μου λέει, αν μου πούν ότι θα ζήσω 20-30 χρόνια, ακόμα θα μου φανεί λίγο. Αν μου πούν ότι θα ζήσω 3 μήνες, θα μου φανεί πολύ. Γιατί αυτόματα το ρουφάς βήμα-βήμα. Αυτό συμβαίνει και στους ίδιους. Αυτό συμβαίνει και στους ανθρώπους που ξέρουν ότι έχουν λίγη ζωή. Τη ζουν έντονα. Ακριβώς. Τη ζουν πολύ και η στιγμή διαρκεί πάρα ακριβώς. Πολύ. Ενώ εμάς. Αυτός που πιστεύουμε τουλάχιστον ότι είμαστε καλά. Ακριβώς. Περνάει χωρίς να την ζούμε. Πιθανόν λοιπόν, πιθανόν ο θάνατος, αυτό που ο Κοέλιο ονομάζει ότι ο θάνατος είναι ο καλύτερος μου φίλος γιατί μου θυμίζει ότι πρέπει να ζήσω. Και το θάνατο τον έχω πάρει και τον έχω βάλει δίπλα μου για να μου το θυμίζει αυτό. Ο θάνατος λοιπόν είναι αυτός που φωτίζει τη ζωή μας, δυστυχώς. Αυτός που την κάνει λαμπερή, αυτός που την κάνει να εξελίσσεται, αυτός που την κάνει χρήσιμη. Ο θάνατος μιας σχέσης, η ιδέα του θανάτου μιας σχέσης, είναι αυτή που κάνει αυτή τη σχέση να τα δώσει όλα και να ξεδιπλωθεί. Αυτό συμβαίνει στην εταιρεία με τον Brand Pitt. Δεν εκτίμησα τίποτα. Έκανα μόνο μία φράση που έλεγε στην αγαπημένη του ο Χιλιάς, ο υποτιθέμενος, ότι θεοί μας ζηλεύουν γιατί είμαστε θνητοί. Ναι. Ήταν πολύ ωραία τάκα, μου άρεσε. Αλλά θέλω να πάμε στην υπόθεση του βιβλίου σου. Ναι.
Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο το βιβλίο σου. Έχουμε μία γυναίκα που παντρεύεται από έρωτα. Έτσι. Τρελό. Τρελό. Και περνάνε αντίστοιχο. 16 χρόνια γάμου. Τα οποία χρόνια, αυτά τα χρόνια, αυτούς τους δύο ανθρώπους, τους τρελά ερωτευμένους κάποτε, τους απομακρύνουν τον έναν από τον άλλον ψυχικά, γιατί συνεχίζουν να είναι παντρεμένοι. Πάρα πολύ. Γιατί μπαίνει στη μέση η ασφάλεια, μπαίνει στη μέση, δηλαδή η ασφάλεια του χρόνου, η ασφάλεια του θεσμού του γάμου. Τι κάνει, απελευθερώνει όλες τις άλλες ανασφάλειες. Δυστυχώς. Δηλαδή, λένε εντάξει, εγώ αυτό. Γιατί όταν έχεις ανασφάλεια να χάσεις τον άλλο, να τον κρατήσεις, να μην σου φύγει, εκεί δεν σε παίρνει. Τι ωραία που περιγράφεις τα διφάσεις της ζωής. Και αυτό μου αρέσει στο βιβλίο σου, να σου πω τι φοβερό είναι που μου λες το για πάντα σημαίνει σήμερα. Έδειξες αυτή την ωραία αντίφαση ότι το για πάντα δεν είναι για πάντα. Τώρα μου φέρνεις μια άλλη αντίφαση, έτσι, ότι είμαστε μαζί και είμαστε απομακρυσμένοι. Και άλλες αντιφάσεις. Γιατί δεν είμαστε ασφαλείς, όταν είναι ασφαλείς, όταν δεν είναι ασφαλείς από τον άλλον το μέγιστο. Ενώ αντίθετα, το μεγιστό μέσα στην ανασφάλεια, δεν είναι απόλυτα ασφαλείς. Δηλαδή κάποιος που ξέρει θα πεθάνει σε 3 μήνες, ας πούμε. Δεν έχει τίποτα να χάσει. Δεν φοβάται. Το είπε ο Καζαντζάκης. Δεν φοβάμαι τίποτα, δεν ελπίζω τίποτα, είμαι ελεύθερο. Και γι' αυτό πρόκειται. Λοιπόν, το ζευγάρι έχει απομακρυνθεί, αυτός έχει χαθεί μέσα στην καριέρα του, αυτή έχει χαθεί μέσα στο ότι κάποια στιγμή θέλει να κάνει ένα παιδί και μην μπορώντας να το κάνει. Στην προσπάθεια όλοι αυτοί έχουν απομακρυνθεί. Και κυρίως έχουν απομακρυνθεί γιατί ο καθένας ζητάει από τον άλλον τον απόλυτο έρωτα και κανείς δεν είναι διατεθειμένος να τον δώσει. Ναι. Από τις ανασφάλειές τους. Αυτός εκτονώνεται με κάποιες ασήμαντες περιπέτειες, χωρίς όμως σαν άντρας να αφήνει να διακινδυνεύσει ο γάμος, να διακινδυνεύσει το γάμο του. Και αυτή σαν γυναίκα που θέλει από μια σχέση τα πάντα, αφήνεται στη γοητεία ενός καινούργιου εραστή, που είναι ερωτευμένος, που είναι ο σεφ πατησιέ, μισό Γάλλος, μισό Έλληνας, ο οποίος την καλεί στο Παρίσι να πάνε να ζήσουν μαζί, να διακόψει τέλος πάντων αυτή, να τελειώσει αυτό το γάμο που δεν πάει και να φύγει. Την ίδια στιγμή που αυτή έχει αποφασίσει να το κάνει, ο άντρας της μαθαίνει από ένα check-up ότι έχει τρισμένη ζωή. Έχει μια πάθηση και έχει τρισμένη ζωή. Mm-hmm. Αυτό φυσικά είναι κάτι που και σε αυτόν τον κάνει να δει τη ζωή του με άλλο μάτι και να της δώσει μια άλλη αξία, να δει τη σχέση του με άλλο μάτι, να δει ότι αυτή η γυναίκα του είναι πολύτιμη και κυρίως ότι δεν θα ήθελε να πεθάνει αν δεν μάθει να αγαπάει. Και έτσι τη ζητάει μια δεύτερη ευκαιρία. Αυτή βεβαίως ξανά και από ενοχή αλλά και από το σοκ το να χάσει αυτό, το να πεθάνει ο άλλος σε λίγους μήνες, παγώνει την άλλη τη σχέση και του τη δίνει. Και κάπου εκεί που έχουν αρχίσει να έρχονται κοντά, ο άντρας μαθαίνει ξανά ότι ξέρεις ήταν λάθος και θα ζήσει. Όμως, και μαθαίνει και ότι βεβαίως η γυναίκα του θα φύγει έναν άλλον άντρα, κινδυνεύει να φύγει. Οπότε αποφασίζει ότι για να την κρατήσει πρέπει να εκμεταλλευτεί αυτούς τους 3 μήνες ζωής, αυτό το υποτιθέμενο θάνατο, για να δώσει τη μάχη του και να κερδίσει μια καινούργια σχέση μαζί της και να κερδίσει μέσα από αυτό και μια καινούργια ζωή γι' αυτό. Και της λέει ψέματα, μάλλον δεν της λέει την αλήθεια. Τη ζητάει ξανά να μείνει μαζί του για 3 μήνες, γιατί αυτός θα πεθάνει. Και μέσα από αυτό το ταχύτη, μέσα από αυτό το ψέμα, ανακαλύπτουν ο ένας τον άλλον ακριβώς γιατί έχουν μπροστά τους την ημερομηνία λήξης. Έχουν πολύ λίγο χρόνο. Έχουν πολύ λίγο χρόνο. Αυτή γιατί ξέρει, πιστεύει ότι αυτός θα πεθάνει και αυτός γιατί ξέρει ότι δεν θα πεθάνει μεν. Έτσι πιστεύει. Αλλά θα τη χάσει. Αλλά θα τη χάσει. Και μέσα από αυτό υποδιώνουν καταρχήν και οι δύο, ο ένας για τον άλλον, κάτι άλλο από αυτό που θα είναι, αυτή η προσπαθία για να τον ευχαριστήσει να είναι μια τέλεια σύζυγος. Mm-hmm. Και μέσα, όταν υποδιώμαστε κάτι, είναι το πρώτο βήμα για να το κάνουμε στα αλήθεια. Μέσα από αυτό γίνεται μια πιο ολοκληρωμένη γυναίκα και μια πιο καλή σύζυγος. Και αυτός προσπαθώντας ξανά να υποδηθεί τον άνθρωπο που απολαμβάνει τη ζωή του κάθε στιγμή γιατί τη χάνει, γίνεται ο άνθρωπος που απολαμβάνει τη ζωή κάθε μέρα. Και από εκεί και πέρα εντάξει. Από εκεί και πέρα θα αφήσουμε τον αναγνώστη να το διαβάσει, γιατί έχει κάτι εκπληκτικά ευρήματα και αναπάντηχες αλλαγές μες στο βιβλίο. Θέλω όμως να φτάσουμε σε αυτή τη φράση. Έτσι κι αλλιώς ο έρωτας χρειάζεται ημερομηνία λήξης και να λάμψει παντοτινά. Το λάμψει και το παντοτινά, 3 τελείες εισαγωγικά. Όπως και η ζωή, επειδή θέλουμε για πάντα, εντός εισαγωγικών, μόνο την εφήμερο. Και δεν θέλω να σε ρωτήσω, είναι η ανθρώπινη ευχαριστία, είναι η ανθρώπινη ανοριμότητα, είναι, αν το θέλεις, ένα είδος ανόητης νοοτροπίας ή αν το θες και μαζοχισμού.
να επιδιώκουμε μόνο ότι είναι δύσκολο, ότι είναι χρονικά περιορισμένο, ότι είναι... Νομίζω ότι είναι και στη φύση μας, γιατί ο άνθρωπος πιστεύω δεν έχει έρθει σε αυτόν τον κόσμο για να κάνει διακοπές, αλλά για να μάθει πράγματα, για να εξελιχθεί. Mm-hmm. Οπότε τα εμπόδια μοιραία σε προκαλούν να τα ξεπεράσεις. Σε προκαλούν να εξελιχθείς. Και πιστεύω ότι αρχικά θα είναι για έναν θετικό λόγο ότι είναι δύσκολο. Θέλουμε ότι είναι δύσκολο γιατί ό,τι είναι δύσκολο μας αλλάζει. Ό,τι είναι δύσκολο μας προκαλεί, μας πηγαίνει παραπέρα, μας οριμάζει, μας εξελίσσει. Από την άλλη υπάρχει και ένα κομμάτι σαφώς ασαριστίες με την έννοια ότι μονίμως ο τόπος που έχουμε, τουλάχιστον που μεγαλώνουμε οι δυτικοί άνθρωποι, δυτικοί κυρίως, ναι, είναι τέτοιος που μας έχει κάνει να αποφεύγουμε, να χαρούμε, να σταματήσουμε στο τώρα και στο σήμερα, όμως πραγματικά η μόνη αιωνιότητα που υπάρχει είναι το σήμερα, είναι το τώρα, είναι η αιωνιότητα που έχει το ζώο. Το ζώο, επειδή ασχολούμαι μεταξύ όλων των άλλων πολύ με τα ζώα, είμαι σε συλλόγους φιλοζωικούς που ασχολούμαι με τα δέσποτα πολλά χρόνια και έχουν περάσει πάρα πολλά από τα χέρια μου, είτε έχουν ζήσει είτε έχουν πεθάνει. Το ζώο έχει την ευτυχία, ζει στον παράδεισο του να μην αισθάνεται άλλο χρόνο από το τώρα. Δεν ξέρω τι θα γίνει αύριο. Έχει τελείωσει άλλη αντίληψη του χρόνου. Έχει τελείωσει άλλη αντίληψη του χρόνου. Μην ξέρω λοιπόν τι θα γίνει αύριο. Ζει το τώρα, απόλυτα. Είναι τώρα. Και ακόμα και τα τραύματά του, τα όποια τραύματά του, που το βλέπει ότι και εκεί λειτουργούν, ένα ζώο δηλαδή που το έχουμε βασανίσει, βεβαίως θα φοβάται μετά. Από ένα σημείο και μετά, όμως σιγά σιγά, όταν το ξεχάσει, το ξέχασε. Γιατί δεν το θυμάται, δεν έχει μείνει στο μυαλό. Λειτουργεί με την καρδιά, λειτουργεί με τη διέστηση. Το τώρα λοιπόν θέλει καρδιά. Το μυαλό πάει παραδόθη. Το μυαλό ζει ανάμεσα δυστυχώς στην εξημερία και στα τραύματα, στις πληγές του παρελθόντος και στον τρόμο του μέλλοντος. Ή τις προσδοκίες. Ακριβώς. Μπορεί να είναι και ψεύτικες. Η προσδοκία όμως τι γίνεται. Όταν έχεις υπερβολική προσδοκία για κάτι, ξανά αυτό προκαλεί φόβο. Δεν θα γίνει. Όταν έχεις σιγουριά για κάτι, όταν προσδοκάς κάτι, με μια όμως σιγουριά και με μια εμπιστοσύνη ότι η ζωή θα στο φέρει, αφού το θες, ή και αν δεν στο φέρει, θα σου φέρει κάτι καλύτερο, τότε είσαι ήσυχος στο παρόν. Ναι. Και μπορείς να ζήσεις στο παρόν. Δεν μπορώ να το κάνω, ούτε εγώ. Είναι γκρου, αλλά παρόλα αυτά το να προσπαθείς σου δίνει έστω κάποιες στιγμές που είναι πολύτιμες. Μάλιστα. Σταματάμε λίγο. Μένουμε στο τώρα. Και είναι όνειρος. Εκεί πραγματικά αισθάνεσαι ότι ο χρόνος είναι σταματημένος. Είναι και αυτά που θυμάσαι μετά από χρόνο. Ακριβώς. Τις στιγμές που σταμάτησε ο χρόνος θυμάσαι. Ακριβώς. Και είναι κάτι παραπάνω από μνήμη, νομίζω. Είναι πια για πάντα κρατάει ό,τι έχει αποτυπωθεί μέσα μας. Δηλαδή, με μία έννοια, εντάξει, θα θυμάμαι μετά από κάποια χρόνια ότι έκανα αυτή την εκπομπή, έτσι. Αλλά στιγμές από αυτή την εκπομπή θα θυμάμαι όταν σταμάτησα και άκουσα. Ένα παράδειγμα είναι αυτό, έτσι. Οπότε, από όλη στη ζωή, που να θυμόμαστε γενικά κάναμε εκείνα και τα άλλα, αλλά νιώθουμε και μας συγκινεί μόνο εκεί που σταθήκαμε. Ακριβώς, γιατί τότε γίνεται εμπειρία. Mm-hmm. Γίνεται αίσθηση, δεν είναι απλώς μνήμη. Πολύ δυσκολεύουμε στο στούντιο ότι τα πάντα στο σύμπαν μεταξελίσσονται και τίποτα δεν είναι στατικό. Και σου λέγω όμως τα πάντα δεν ξέρω αν αλλάζουν ποιότητα, μάλλον να το πούμε διαφορετικά. Αλλάζουν μορφή, αλλά δεν αλλάζουν ποιότητα, και ίσως να αλλάζουν και ποσότητα. Δηλαδή το ίδιο το πράγμα εξελίσσεται και αλλάζει. Ακριβώς. Ποιότητα νομίζω αλλάζει. Το σύμπαν δεν φτιάχνει αυτό που θέλει να πει. Οπότε έτσι μπορεί να πολλαπλασιάζεται, γίνεται ένα νέο παιδί, αλλά από ένα υλικό που ήδη υπάρχει. Ακριβώς. Άρα λοιπόν και ο έρωτας έτσι και αν αλλάζει, μετασχηματίζεται, αλλά μπορεί να μείνει ανάμεσα σε δύο ανθρώπους και μου απάντησε κάτι πολύ ωραίο. Το οποίο θα το πω στην κανένα, θα το μαρτυρήσω και θα μου το αναλύσεις. Είπες λοιπόν ότι προϋποθέτει δύο ανθρώπους που να έχουν το θάρρος, έτσι, να ερωτευτούν και να δεχτούν τις αλλαγές του έρωτα και περιλαμβάνει και δύο ανθρώπους που να θέλουν και δύο να εξελιχθούν. Ναι, εξάλλου αυτό είναι, πολλές φορές μπερδεύουμε τη λέξη έρωτα. Με έρωτα, λέγοντας έρωτα, εννοούμε εγωισμό, εννοούμε φόβο, εννοούμε την ανάγκη που έχουμε μέσα μας και που μας έχει μείνει από τότε που είμαστε μικρά και αδύναμα παιδιά, να μας αγαπάει κάποιος, να μας αγαπήσει οπωσδήποτε, να μας προσφέρει πράγματα που δεν προσφέρουμε εμείς στον εαυτό μας. Ο έρωτας αντίθετα είναι κάτι που κινείται. Αν ερωτευτείς, αν σου συμβεί να ερωτευτείς, γιατί από μια ηλικία και μετά ανακαλύπτεις ότι μπορεί να ερωτεύεσαι και πράγματα που δεν έχουν καμία σχέση με το άλλο
το άλλο φύλλο. Έτσι, μπορεί να ερωτευτείς μια πόλη, μπορεί να ερωτευτείς ένα πίνακα, ένα δέντρο, ένα βιβλίο. Αλλά το ερωτευτείς. Ένα φίλο σου, μια φίλη σου. Πώς να υπάρχει μέσα σε όλα αυτά το σεξ. Αλλά είναι έρωτας με την έννοια που νιώθεις αυτή την τρελή χαρά όταν το βλέπεις. Το νιώθεις ευτυχισμένος που υπάρχει. Το ότι αυτό το πράγμα σου δίνει πάρα πολλά πράγματα. Σε αλλάζει, σε μεταλλάσσει, σε εξελίσσει, σε φωτίζει. Τότε, αν σκεφτείς αυτούς τους έρωτες και καταλάβεις τι είναι έρωτας και πόσο λίγο από αυτόν τον έρωτα νιώθουμε και βάζουμε μέσα στη σχέση μας με το άλλο φίλο, δυστυχώς. Έχω πολλά ωραία πράγματα και δεν φτάνουν πολύ να τα αναλύσω. Θέλω να σε ξαναπώ λίγο πίσω σε αυτό που λέγαμε στην αρχή. Ότι ο έρωτας είναι μια έννοια περίεργη, αλλά έτσι και μέσα σε αυτή την περίεργη έννοια, αυτό που ουσιαστικά ζητάμε είναι να εξελιχθούμε εμείς οι ίδιοι, να αλλάξουμε δέρμα σαν το φίδι, έτσι, να γίνουμε, να ανανεωθούμε, να γίνουμε κάτι άλλο. Και βλέπουμε στον άλλον ένα κομμάτι του εαυτού μας ή μια ανάγκη του εαυτού μας, κάνουμε μια προβολή με λίγο λόγια, έτσι. Και να το πούμε στον άνθρωπο που πολλές φορές μπορεί να μην είναι ούτε αυτό που θέλαμε, ούτε αυτό που ψάχναμε, ούτε καν αυτό που νομίζουμε ότι είναι. Μπορεί να είναι και τελείως διαφορετικός. Βλέπουμε ένα κομμάτι που μας ενδιαφέρει πολύ. Ή πολλές φορές μπορεί να είναι αυτό που θέλουμε. Απλώς δεν έχουμε καθόλου να πούμε ότι είναι αυτό που θέλουμε. Πολλές φορές ένα βασανιστικό έρωτα. Έχουμε ερωτευτεί τον άλλο για να μας βασανίσει. Γιατί για κάποιο λόγο το έχουμε ανάγκη εκείνη την εποχή. Κάτι βγάζουμε από αυτό. Κάτι κερδίζουμε από αυτό. Απλώς μέσα στον έρωτα, καθώς περνάει ο χρόνος, μέσα στη σχέση μας, οι άνθρωποι αλλάζουν και πρέπει να έχουμε την ελευθερία και το θάρρος να αφήσουμε τον άλλον να αλλάξει και να αλλάξουμε παράλληλα και εμείς, ρισκάροντας. Μπορεί μέσα από αυτές τις αλλαγές οι δρόμοι μας να πάνε έτσι. Σκοτώνει ο έρωτας, πληγώνει, το ξέρουμε όλοι, σκοτώνει. Σκοτώνει κιόλας, ναι. Όταν ο έρωτας γίνει εγωισμός και κλείσει, είναι πιθανό να σκοτώσει. Αλλά δεν σκοτώνει ο έρωτας, σκοτώνει ο εγωισμός. Ακριβώς. Ο έρωτας από μόνος του είναι είπαμε, μια υπέρβαση. Σκοτώνει η υπέρβαση, σκοτώνει η πίστη, σκοτώνει ο Θεός, δεν σκοτώνει. Εμείς σκοτώνει. Είναι το εξής. Ας πούμε, υπάρχουν πολλοί που φαντάζονται ότι φοβούν τον έρωτα γιατί το θεωρούν κάτι τραγικό. Δεν θα πονέσω, θα πληγωθώ, δεν θα ξαναγαπήσω, θα καταστραφώ, θα με απορρίψουν, δεν θα αγαπώ πολύ τον άλλο και αν με αφήσει, χάθηκαν τα πάντα. Υπάρχει και αυτή η μορφή του έρωτα, έτσι. Χάθηκαν τα πάντα. Τι θα γίνει τώρα, ας πούμε, με άφησε. Τον άφησα ή δεν ξέρω τι άλλο. Ενοχές και όλα αυτά τα κομμάτια παίζουν εκεί μέσα βέβαια. Αλλά τελικά ο έρωτας δεν σκοτώνει. Όχι, ο έρωτας από μόνος του δεν σκοτώνει. Είναι κάτι καλό. Νομίζω. Λοιπόν, πρέπει να σου πω ότι συμφωνώ με το σκηνοθέτη μου. Χάρηκα πολύ με τη σημερινή καλεσμένη. Και όχι για την Ιάννα, δεν μου λέει για την Ιάννα. Κι εγώ οφείλω να σου πω ότι χάρηκα πολύ που σε γνώρισα. Χάρηκα πολύ για αυτή τη συνέντευξη, γιατί κάθε συνέντευξη είναι σαν το τάγκο, θέλει δύο. Και γιατί μου οδήγησες κι εσείς έτσι σε λιγάδια που ήταν πολύ γοητεία και χαρά. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Ευχαριστώ και σε αγαπητοί μου φίλοι που ήσασταν εδώ σήμερα και ελπίζω να είμαστε μαζί για πάντα. Γεια σας.